Η Τσάλεντου σας καλωσορίζει στο πρώτο επεισόδιο Κεραίες Podcast. Είμαστε η Άννα και η Θεοδώρα και είμαστε μέλη της Τσάλεντου. Η Άννα, εγώ είμαι η Άννα, είμαι κοινωνική ανθρωπολόγος και ερευνήτρια και την περίοδο αυτή κάνω το μεταπτυχιακό μου στο Πανεπιστήμιο Αθηνών σχετικά με ζητήματα που αφορούν δικαιώματα και εκπαίδευση. Και εγώ είμαι η Θεοδώρα που βασικά έχω τελειώσει το ίδιο μεταπτυχιακό και είμαι νηπιαγωγός. Ακολουθεί τώρα ένα σύντομο disclaimer για τη χρηματοδότηση του έργου. Το έργο Κεραίες υλοποιείται στο πλαίσιο του προγράμματος Power Promoting Organizations Empowerment to Guarantee Women's Human Rights and Stop Gender Violence, που έχει ως στόχο την ενδυνάμωση των οργανώσεων της κοινωνίας των πολιτών, ΟΚΙΠ, στην Ιταλία, την Ελλάδα, την Ισπανία και την προστασία, την προώθηση και την ευρεία αναγνώριση των θεμελιωδών δικαιωμάτων των γυναικών και θηλυκοτήτων και την αντιμετώπιση της έμφυλης βίας. Το Power συγχρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω του προγράμματος Πολίτες, Ισότητα, Δικαιώματα και Αξίες, Citizens Equality Rights and Values Program, CERV 2023, Daphne, και υλοποιείται υπό το συντονισμό της We World WW σε σύμπραξη με την Action Aid Ελλάς, AAH, και την Asociación Bienestar y Desarrollo, ABD. Με τη χρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι απόψεις και οι γνώμες που διατυπώνονται εκφράζουν αποκλειστικά τις απόψεις των συντακτών και δεν αντιπροσωπεύουν κατά ανάγκη τις απόψεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή της Action Aid Ελλάς. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ή η Action Aid δεν μπορούν να θεωρηθούν υπεύθυνοι για τις εκφραζόμενες απόψεις. Το έργο Κεραίες θα λάβει υπόψη και θα ενσωματώσει τις πολλαπλές και διαφορετικές διαστάσεις και συνθήκες ευαλωτότητας στις οποίες είναι εκτεθειμένες οι θηλυκότητες, όπως για παράδειγμα το φύλο ή οι κοινωνικές συνθήκες, καθώς και τα διαφορετικά τους πολιτισμικά, κοινωνικά, οικονομικά πλαίσια, παράγοντες οι οποίοι συμβάλλουν στο πώς βιώνουν οι θηλυκότητες στην έμφυλη βία. Επιπλέον, το πρόγραμμα στοχεύει στην προώθηση και εμπέδωση των θεμελιωδών δικαιωμάτων των θηλυκοτήτων, καθώς και στη συμβολή του στην αντιμετώπιση της έμφυλης βίας, μέσα από δράσεις που ενδυναμώνουν και ενισχύουν επαγγελματίες που εργάζονται στους σχετικούς φορείς, ταυτόχρονα στοχεύουν να ευαισθητοποιήσουν και το κοινό, φέρνοντας στο προσκήνιο τα ζητήματα αυτά. Πιο συγκεκριμένα δηλαδή το πρόγραμμα και οι δράσεις του έχουν έναν ιδιαίτερο στόχο, την ευαισθητοποίηση και την ενεργοποίηση της κοινότητας και ειδικότερα των νέων ατόμων, των ΟΚΙΠ και των σχετικών με τα συγκεκριμένα ζητήματα επαγγελματιών, έτσι ώστε να δημιουργηθεί ένα πλέγμα προστασίας για τις ηλικιωμένες γυναίκες. Πάμε να δούμε λίγο τώρα τι εννοούμε όταν μιλάμε για έμφυλη βία. Αναφερόμαστε στη βία που ασκείται εναντίον ενός ατόμου λόγω του φύλου του. Αρχικά έτσι και όχι μόνο, συμπεριλαμβάνεται και η ταυτότητα η έκφραση φύλου. Αν και έμφυλη βία μπορούν να υποστούν φυσικά τα άτομα κάθε φύλου, οι γυναίκες και γενικά οι θηλυκότητες και τα κορίτσια, κάθε ηλικίας και προέλευσης, φαίνεται ότι υφίστανται περισσότερη έμφυλη βία, η οποία μπορεί να είναι σωματική, λεκτική, σεξουαλική, ψυχολογική, συναισθηματική παραμέληση, οικονομική, ψηφιακή, να αφορά την απόσπαση δικαιωμάτων σε διάφορα επίπεδα και ακόμα να είναι θεσμική ή συστημική. Όπως αναφέραμε και πριν, όταν μελετούμε την έμφυλη βία, οφείλουμε να λαμβάνουμε υπόψη τις διαφορετικές και πολλαπλές διαστάσεις και συνθήκες ευαλωτότητας στις οποίες είναι εκτεθειμένες οι θηλυκότητες, όπως είναι ας πούμε το φύλο, η οικονομική κατάσταση, η μεταναστευτική εμπειρία, η ηλικία ή ακόμα και η αναπηρία. Disability φυσικά από μια κοινωνική οπτική, ώστε να αναδείξουμε κάθε πτυχή του φαινομένου, καθώς και όλες τις διαφορετικές εμπειρίες των θηλυκοτήτων. Οπότε πρακτικά τώρα θα ξεκινήσουμε, έχουμε ήδη ξεκινήσει δυναμικά την εκπόνηση μιας έρευνας με κύριο ερευνητικό ερώτημα ποιες είναι αυτές λοιπόν οι εκπαιδευτικές ανάγκες των νέων και των επαγγελματιών που έχουμε αναφέρει προηγουμένως σε θέματα που αφορούν τη βία κατά των γυναικών άνω των 60 ετών. Όπως αναφέραμε και πριν, το κύριο θεωρητικό πλαίσιο της έρευνας είναι η θεωρία της θεματικότητας ή αλλιώς intersectionality. Μια έννοια που θα συζητήσουμε πιο αναλυτικά σε επόμενο επεισόδιο, οπότε όσον αφορά τη μεθοδολογία, θα επικεντρωθούμε στην ενεργοποίηση της κοινότητας χρησιμοποιώντας τη μεθοδολογία STOP, η οποία είναι community-based, δηλαδή στηρίζεται στην κοινότητα. Όπως θα φανεί και στα επόμενα επεισόδια, στεκόμαστε πολύ στο θέμα που αφορά την κοινότητα, καθώς είναι εκεί που αρχίζουν όλα. Σύμφωνα με τον Herwig Lemp, η ουσιαστική ενδυνάμωση ξεκινά όταν τα άτομα αναγνωρίζουν ότι δεν ξεκινούν από το μηδέν. Βλέπουν ότι ήδη διαθέτουν σχέσεις και συνειδητοποιούν ότι τελικά η δύναμη τους προκύπτει από τη σύνδεση των ατομικών τους δυνατοτήτων με τους άλλους.
Θα πούμε λοιπόν τώρα πολύ λίγα πραγματάκια σχετικά με αυτό, καθώς έχουμε ως στόχο αυτή τη γνώση που υπάρχει σε ευρωπαϊκό επίπεδο να ενσωματωθεί στα εκπαιδευτικά μας εργαλεία και να φτάσει στις κοινότητες της Ελλάδας, τόσο μέσα από ελεύθερα προσβάσιμα εργαλεία όπως τα κουτιά των κεραιών, το ψηφιακό παιχνίδι, οι οδηγοί κτλ. Που πρόκειται να συντάξουμε και να δημιουργήσουμε, όσο και μέσα από στοχευμένα εργαστήρια εκπαίδευσης και ευαισθητοποίησης, τα οποία να τα περιμένετε γιατί μπορεί να έρθουμε σε εσάς. Και αν ενδιαφέρεστε φυσικά. Εννοείται, μέσα από τα email και τα social, είμαστε εδώ για σας, εννοείται. Επίσης, για να ανταποκριθούμε στις ανάγκες των ομάδων που θέλουμε να ευαισθητοποιήσουμε και να προσεγγίσουμε, θα χρησιμοποιήσουμε το Game-Based Learning, που είναι και η βασική μέθοδος η οποία ακολουθεί η Challendu, δηλαδή η γνώση μέσα από το παιχνίδι, ώστε να προσεγγίσουμε τόσο τα νέα άτομα και τα μαθητά με έναν αντιδραστικό τρόπο και με ψηφιακά μέσα, όσο και τα εργαζόμενα άτομα και τα θελοντά σε ΟΚΙΠ ή άλλους σχετικούς φορείς. Έτσι θα μπορέσουμε να τα βοηθήσουμε να εκπαιδευτούν με ένα δικό τους ρυθμό σε ένα προστατευμένο περιβάλλον μέσα από ένα ψηφιακό παιχνίδι. Δηλαδή, θέλοντας να προάγουμε αυτή την βιωσιμότητα του έργου και τη διαρκή ενεργοποίηση των κοινοτήτων, θα χρησιμοποιήσουμε τη συνδημιουργία ως ένα βασικό στοιχείο των εργαστηρίων μας και την οργάνωση των διαγωνισμών που πρόκειται να έρθουν, των challenges. Οπότε, περιμένετε να δούμε τι θα γίνει, παιδιά, σε αυτό. Γίνονται πολλά πραγματάκια. Γενικά γίνονται πράγματα. Λοιπόν, μέχρι τώρα έχει γίνει σε αυτό το στάδιο του έργου που βρισκόμαστε. Έχουν πραγματοποιηθεί 3 focus group σε εκπαιδευτικά νέα άτομα μέχρι 35 ετών περίπου και επαγγελματίες ΟΚΙΠ και σχετικών φορέων που ασχολούνται με τη φροντίδα των ηλικιωμένων. Για όσα δεν γνωρίζουν τι είναι τα focus group, που είναι πολύ κατανοητό να γνωρίζετε, δεν υπάρχει θέμα, είναι μια ερευνητική μέθοδος συλλογής δεδομένων, η οποία μοιάζει κάτι σαν μια ομαδική κουβέντα, θα λέγαμε. Φυσικά δεν υπάρχει θέμα, δεν είμαστε όλα και όλες και όλοι γνώστες, έτσι δεν Εννοείται, είναι. μαθαίνουμε, εξοικειωνόμαστε και... Κάτι. Τι δείχνουν ήδη όμως τα αποτελέσματα αυτών των focus group? Μέχρι στιγμής τα αποτελέσματα ποικίλουν και συνεχώς εμπλουτίζονται, καθώς δεν έχουμε ολοκληρώσει την ερευνητική διαδικασία με την ανάλυση των δεδομένων που έχουμε λάβει κτλ. Το σίγουρο είναι πάντως πως προέκυψαν διάφορες εκπαιδευτικές ανάγκες. Τα άτομα φάνηκε να θέλουν να μάθουν γενικότερα για θέματα που αφορούν το φύλο και την ισότητα και έννοιες όπως ο φεμινισμός, η εμφυλιβία και οι διαστάσεις της δεν είναι απόλυτα ξεκάθαρες και αυτό φυσικά είναι λογικό, διότι δεν έχουμε όλοι και όλες και όλα την ακαδημαϊκή γνώση Το ίδιο background. που ίσως λείπει και από τα ίδια τα κινήματα. Ίδιες εμπειρίες. Επίσης, είναι σημαντικό, ας πούμε, αυτές οι γνώσεις, οι εμπειρίες η γνώμη προσωπική βέβαια είναι αυτή, να μπουν λίγο πιο στο κοινό, δηλαδή όλα αυτά που μαθαίνουμε στις ακαδημίες, στα πανεπιστήμια, είναι λίγο πιο κοινά, λίγο πιο γνωστά, ώστε να ενημερωθούν πραγματικά, να ενημερωθούμε συνολικά ως άτομα. Ακριβώς, και επίσης υπάρχουν τόσες πολλές διαφορετικές διαστάσεις π.χ. του φεμινισμού και τόσα διαφορετικά κύματα φεμινισμού, τα οποία δεν τα λαμβάνουμε υπόψη μας ότι φεμινισμό. Και νομίζω ότι, αυτό, ότι σε έναν κόσμο που συνεχώς παλεύει για αλλαγή, οφείλουμε να είμαστε φεμινίστες και φεμινιστές όλοι. Και φεμινιστά, ανεξάρτητα από το τι στάση μπορεί να πάρουμε στα πράγματα. Νομίζω ότι οφείλουμε να έχουμε αυτή τη στάση. Αρκεί να ενημερωθούμε. Ας πούμε, αυτό που φάνηκε πάρα πολύ στις συζητήσεις που κάναμε, ήταν ότι τα άτομα δεν γνωρίζουν πράγματα. Όχι γιατί δεν μπορούν ή οτιδήποτε, δεν έχουν την πρόσβαση σε πληροφορία. Μπορεί βασικά να υπάρχει πρόσβαση, αλλά ίσως να είναι πολύ, πώς να το πω, πολύ πληροφορία, Ή πολύ μπερδεμένη. ελκυστικά γραμμένη. Σίγουρα. Να μην είναι πολύ κοντά στον απλό λόγο, να θέλουμε λίγο πιο να φέρουμε την ακαδημία στον κόσμο ίσως, τη σκέψη αυτή να γίνει λίγο πιο καθημερινή, να αποτελεί κομμάτι της εμπειρίας μας. Ναι, γιατί είναι κομμάτι της εμπειρίας μας το να έχουμε ένα πιο ισότιμο και δημοκρατικό, θα έλεγε κανείς, κόσμο. Και νομίζω ότι οι θεωρίες και όλα αυτά είναι πολύ σημαντικές, αλλά χωρίς την εμπειρία την ανθρώπινη δεν μπορούν να υπάρξουν. Δηλαδή, η θεωρία για να δημιουργηθεί στηρίζεται πάντα σε εμπειρίες ανθρώπων. Αυτό. Οπότε, εμείς ως σας, πολύ μη γελάς, να μοιραστούμε τις ανθρωπολογικές, κοινωνιολογικές, τις προσωπικές μας εμπειρίες και γνώση, να συζητήσουμε μαζί για θέματα που μας αφορούν όλα, να προβληματιστούμε, να μάθουμε, να αμφισβητήσουμε, να διαφωνήσουμε και να ενεργοποιηθούμε.
Μείνετε συντονισμένα λοιπόν για θέματα που μας αφορούν όλους, όλες και όλα. Και για εκπληκτικές καλεσμένες και καλεσμένα που θα μοιραστούν μαζί μας τις δικές τους γνώσεις, προσεγγίσεις και εμπειρίες. Ανυπομονώ γι' αυτό, πραγματικά ανυπομονώ. Σας έχουμε τρομερές εκπλήξεις ετοιμάσει. Ελάτε μαζί μας λοιπόν σε αυτό το ταξίδι γνώσης και ενδυνάμωσης. Αχα. Και το οποίο, ας πούμε, ενδεικτικά, σαν μικρό τυράκι. Ένα τυράκι. Αν μπορούμε να πετάμε. Πρόκειται να συζητήσουμε θέματα όπως η διαθεματικότητα, ο φεμινισμός, Η βία, η έμφυλη βία, η μεθοδολογία STOP και πολλά άλλα. Τα λέμε την επόμενη φορά.